χαμός. Τι να σου πω ρε φίλε, λίγο πανικός. Εγώ σε βλέπω κι αφαίρω, τι να σου πω επιμένω. Στην είμαι από μόναχα πάλι δεν θέλω να φύγω. Επιμένω μόναχα, θέλω να μείνω. Γι' αυτό ρε φίλε μόναχα δεν επιμείνω. Θέλω μόναχα τα χέρια στα ψηλά. Για να τα δω λιγάκι πάνω να κινητήσεις του τάπιας. Συγγνώμη που μιλώ έτσι διαφορετικά χαρά. Θέλω να γίνει λίγο πανικός. Εδώ θέλω μονάχα να τα βρω και φέρω μόναχα. Δεν πείτε σε καφέ ρυθμό. Δώσε μου διεύθερες γαμάτες. Άκουσε το ρε φίλε τις νότες πάντες. Τι να σου πω. Θέλω μονάχα να διαφέρω στο ρυθμό. Δεν έχω μονάχα ακόμα και γαμάτε για πάνε επιμένα καυτό λεπτό. Τι να σου πω μονάχα επιμένω στο ρυθμό να βράχω. Δεν θέλω μονάχα για να το δω. Έβαλε και έναν κομμάτι που το λέγανε ρε να καπώνετο. Πάμε λιγάκι για να φύγουμε. Τι να σου πω να μείνουμε, να επιμένουμε λιγάκι να ξεφύγουμε. Και παίρνουμε τον αυτό κόσμο αυτό. Το συνεφόρε φίλε το βλέπω λιγάκι πυρηνό. Γι' αυτό θα επιμένω, θέλω να πίνω. Μονάχα ρίχνεις και πάλι, μονάχα ρίχνεις να φύγω. Τι να σου πω δεν φέρω φίλε με το μικρόφωνο μου. Επιμένω και φέρω μονάχα και πάλι να βγαίνω. Θέλω μονάχα για να το δω. Να σου πω μονάχα πίσω σε καθαρινό. Γι' αυτό καυτό θέλω μονάχα να το δω. Τα χέρια σας πια να φτάσουνε μέχρι τον ουρανό. Δώσε μου λιγάκι το ρυθμό. Νερά μου που σε φίλε και καμώ. Δώσε μου ρυθμό. Λιγάκι νερά.